Υποψήφιε Πρόεδρε Νίκο Αναστασιάδη, αγαπητέ Πρόεδρε του Νίκο Μάριε Κάλογια, η μαρονιτική κοινότητα σύσσωμη και ενωμένη όσο ποτέ άλλοτε σας χαιρετά και σας τιμά απόψε με την παρουσία της σε αυτή την παλαϊκή εκδήλωση. Οι μαρονίτες της Κύπρου έχουν αποφασίσει. Θα στηρίξουν την υποψηφιότητα Νίκου Αναστασιάδη. Ξέρετε, αγαπητοί Πρόεδρε, οι ρίζες της μαρονιτικής κοινότητας και στα δύο κόμματα είναι πολύ βαθιές. Τρανή απόδειξη παραμένουν οι παρακαταθήκες ριζωμένες βαθιές στην καρδιά μας και στις ψυχές μας. Τον Σπύρο Κυπριανού και Γλάφτου Κρυβίδη. Αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάει η πατρίδα μας απαιτούνται επιδέξιοι χειρισμοί, μελετημένες κινήσεις και καλοσχεδιασμένες τακτικές. Θέλουμε ένα δοκιμασμένο καπετάνιο και τολμηρό πλήρωμα που θα οδηγήσουν την Κύπρο μέσα από τα άγρια κύματα και συμπληγάδες. Μαζί σου, Πρόεδρε Αναστασιάδη, να οδηγήσουμε την Κύπρο σε λιμάνια ελπίδας, προόδου και προκοπής. Οι μαρονίτες της Κύπρου σε στηρίζουν με όλη τους την δύναμη, αγάπη, πάθος και ενθουσιασμό. Ελπίδα και αγωνιστικότητα για να μεταφέρουν οι νέοι μαρονίτες, παρόντες στο μεγάλο αυτό αγώνα και έτοιμοι να υπηρετήσουν δίπλα στον μεγάλο καπετάνιο